Κλήθηκα εδώ από τους συναδέλφους για να εκπονήσω ένα πρόγραμμα όσον αφορά την υγεία και την περίθαλψη στην περιοχή του Ζαγορείου. Έχω μια εμπειρία σαν αγροτικός γιατρός στην περιοχή του Ανατολικού Ζαγορείου με έδρα του Γρεβενίτη ακόμα από το 89-90 όταν ήμουν εκεί πέρα. Και άλλη μια δεύτερη εμπειρία ως ιδιώτης γιατρός και σαν γιατρός των νοσοκομείων με το τι γίνεται και πώς περιθάλπονται οι κάτοικοι αυτών των περιοχών και δι' του Ζαγορείου. Είναι γεγονός ότι πρόκειται για μια περιοχή με ένα ιδιαίτερα δύσβατο και ορεινό ανάγλυφο, με ιδιαίτερες καιρικές συνθήκες, με πολλούς οικισμούς, είναι περίπου 46 οικισμοί μαζί, χωριά οικισμοί είναι γύρω στα 46. Η περιοχή μπορεί να μην είναι μάλλον ο μεγαλύτερος έκταση δήμος, νομίζω, στην περιοχή, άλλων αεροκατοικημένος, και έχει ένα χαρακτηριστικό, ενίοτε μια πολύ ψηλή επισκεψιμότητα, με πολύ κόσμο που έρχεται εκεί πέρα. Απ' την άλλη πλευρά υπάρχει και ένα άλλο χαρακτηριστικό, ότι είναι πολλοί τουρίστες οι οποίοι κινδυνεύουν εξασκώντας ορισμένα σπόρα σε περιοχές ιδιαίτερα δύσβατες και επικίνδυνες. Όλα αυτά δίνουν ιδιαίτερο χαρακτήρα στην περιοχή του Ζαγορείου και όλες αυτές οι πληθυσμιακές ομάδες πρέπει να καλυφθούν. Άρα, η ιατρική περίθαλψη και η υγειονομική πρόνοια της περιοχής πρέπει να ανακοινηθεί σε δύο κυρίως άξονες και μετά και ένα τρίτο άξονα το οποίο θα αναφέρω. Και αναφέρεται κυρίως στους μόνιμους κατοίκους, οι οποίοι κατ' εξοχήν τώρα είναι δυστυχώς έχουν κατήσει να είναι οι περίλικες και ορισμένοι νέοι εργαζόμενοι. Και απ' την άλλη είναι οι ειδικές ομάδες ατόμων οι οποίες ανεβαίνουν πάνω από την πλευρά των τουριστών κυρίως, που είναι ορειβάτες, σκιέρς. Είναι άτομα τα οποία κάνουν σπορ στο ποτάμι, καγιά και αυτά τα οποία γνωρίζουμε. Και ακόμη και ορισμένα extreme sports τα οποία καθιστά την περιοχή κάπως επικίνδυνη. Όλοι αυτές οι πληθυσμιακές ομάδες απαιτούν την ύπαρξη και νοσηλευτών και γιατρών, αλλά και διασωστών, δηλαδή ειδικά εκπαιδευμένων ατόμων, οι οποίοι μπορούν να προσφέρουν τη βοήθειά τους. Συνεχίζοντας, θέλω να σας αναφέρω ότι θα αναφερθώ και σε μια ξεχωριστή κατηγορία ιατρικών παροχών. Αυτή η ξεχωριστή κατηγορία ιατρικών παροχών αφορά την ανάπτυξη και έχει σχέση και με την ιδιωτική πρωτοβουλία. Εμένα η λέξη ανάπτυξη μου προκαλεί μια αλλεργία, για να είμαι ειλικρινής δεν μου αρέσει. Θα ήθελα να πω περισσότερο την ευζοία, την καλύτερη ποιότητα ζωής των ντόπιων και αυτών που ανεβαίνουν πάνω. Και αφορά κυρίως και τους ιδιώτες και τουρίστες, αλλά αφορά ενδεχόμενα και τον ίδιο το Δήμο. Αυτός είναι ο λεγόμενος ιατρικός τουρισμός. Από τη δεκαετία του 70 ακόμη, στο Ισραήλ, αυτή είναι η πρώτη που το ξεκίνησαν, άρχισαν να χρησιμοποιούν την άθληση και τη διαβίωση σε ωραία κλίματα και ωραία περιβάλλοντα σαν μέθοδο θεραπείας. Αυτό το βίωσα, όταν έκανα το μεταπτυχιακό μου στη Γερμανία, το βίωσα και ο ίδιος, βλέποντας ότι γινόταν αθλητισμός κυρίως μέσα στις δυνατότητες που μπορούσε να αθληθεί κάποιος, ο οποίος έπασχε από καρδιακό νόσημα, από ζαχαρό διαβήτη, από όλα αυτά, υπό ιατρικό έλεγχο σε συγκεκριμένες περιοχές οι οποίες είχαν τη δυνατότητα να παράσχουν αυτή την ιατρική βοήθεια. Έτσι και σε εμάς πιστεύω ότι θα μπορούσαν κάλλιστα να ανεβαίνουν οι τουριστικές υποδομές υπάρχουν, τα καταλύματα υπάρχουν, θα μπορούσαν κάλλιστα να απασχοληθούν γιατροί, ενδεχόμενα και όχι ντόπιοι, γιατί μιλάμε για μάζα ανθρώπων, οι οποίοι θα ανεβαίνουν οικογενειακώς και υπό ιατρική επίβλεψη με εξειδικευμένους γυμναστές, φυσιοθεραπευτές, ενδεχόμενα και διατροφολόγους και διαιτολόγους, να ακολουθούν ένα πρόγραμμα 15-20 ημερών άσκηση, την οποία θα μπορούσαν να συνεχίζουν μετά και στον τόπο που ζουν, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, στα μεγάλα κέντρα, πάλι υπό επίβλεψη και μετά αυτούς να τους έχουμε μόνιμους και να ξαναγυρνάνε στα χωριά μας, όπου θα ακολουθούν ένα ανάλογο πρόγραμμα. Αυτός ο τρόπος θεραπείας, περίθαλψης, αυτή τη στιγμή ευδοκιμεί σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο. Στην Ελλάδα ούτε καν τον έχουμε ακουμπήσει. Αυτό το δίνει ανέφερα πρώτο. Σίγουρα θα δώσει θέσεις εργασίας, θα μας δώσει τη δυνατότητα να είναι γεμάτοι οι ξενώνες και για μεγάλα χρονικά διαστήματα και από την άλλη πλευρά θα δώσει και δυνατότητα στους ντόπιους να έρθουν και σε μια μεγαλύτερη τριβή με άλλους ανθρώπους από άλλες περιοχές και να μην ζουν σε ορισμένα χωριά που ζουν ακόμη στην απομόνωση. Όσον αφορά τώρα τον προγραμματισμό για τους ντόπιους, για την κάλυψη των αναγκών στις συγκεκριμένες περιοχές, η άποψή μου είναι ότι πρέπει τουλάχιστον να λειτουργήσουν 2 νοσηλευτήρια, 2 μίνι νοσοκομεία, τα οποία να έχουν τη δυνατότητα να παρέχουν ιατρική βοήθεια μέχρι και για 48 ώρες, να μην πω και περισσότερο. Γιατί βιώνω το εξής καθημερινά, δηλαδή και όλοι οι γιατροί το βιώνουν αυτό, να έρχονται
γιατί η Ήπειρος είναι μια περιοχή ιδιαίτερα ορεινή, να ξεκινάει ένας παππούς, μια γιαγιά από το διόλου, τη μάνα για να κάνει μια εξέταση αίματος, να φτάνει στα Γιάννηνα για απλές εξετάσεις, να τρέχει να προλάβει το λεωφορείο, να χάνεται μια μέρα και να γυρνάει πιο άρρωστος από ό,τι ήρθε στην πόλη, γυρνώντας πίσω από την ταλαιπωρία. Οπότε δύο νοσοκομεία τα οποία θα υπήρχαν κατά προτίμηση στο Τσεπέλοβο και στο Γρεβενίτη με δυνατότητα να μείνουν να παραμένουν όλες μέχρι και 48 ώρες μέσα με την επίβλεψη του γιατρού, τα θεωρώ απαραίτητα στην περιοχή. Το Γρεβενίτη, από ό,τι ξέρω, έχει κιόλας το Μαλάμιο νοσοκομείο, το οποίο μάλιστα το 89 εγώ έκανα και το ιατρείο μου εκεί πέρα. Το Μαλάμιο νοσοκομείο έχει τη δυνατότητα να έχει εξεταστήριο. Έχει μικρό χώρο για χειρουργείο, έχει ένα μήνα χειρουργείο. Έχει 3 δωμάτια από νομίζω 2 ή 3 κλίνες, μπορεί να φιλοξενήσει μέχρι 6 άτομα και έχει και κατοικία γιατρού. Εκτός αυτών, διέθετε τότε και ένα ακτινολογικό μικρό μίνι, το οποίο το είχε κάνει κάποιος δωρεάν. Αυτή τη στιγμή σίγουρα αυτό είναι παροπλισμένο, δεν υπάρχει πλέον. Ξέρω όμως ότι αυτή τη στιγμή στους Σπραγγέλους βρίσκεται παροπλισμένο σύγχρονο βιοχημικός αναλυτής, ο οποίος μπορεί να βγάζει και βιοχημικές εξετάσεις και αιματολογικά και όλα αυτά τα πράγματα, ο οποίος είναι παροπλισμένος. Και θα μπορούσε κάλλιστα να υπάρχει κάπου πιο κεντρικά, ας πούμε, στο Τσεπέλοβο, ακόμη τους Σπραγγέλους και να κάνουν όλες τις εξετάσεις του εκεί πέρα. Και ό,τι δεν βγαίνει να πάει παραπέρα. Ξέρω ότι ο αγώνας για να βρεθεί αυτός ο βιοχημικός αναλυτής, και θα αναφερθώ τώρα σε έναν άνθρωπο που δεν είναι ανάμεσά μας, φίλος μου, Λύπη, από τα κάτω Σουδενά, ο Άγιος ο Παρτσάλης, ο οποίος πέθανε ατυχώς πριν ένα κοντά χρόνο. Και αυτά τα οποία συζητάμε τώρα όσον αφορά την περίθαλψη, ο ίδιος τα έχει ονειρευτεί και ονειρευόταν πάρα πολλά πράγματα το Ζαγόρι. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν είναι ανάμεσά μας. Και θα ήθελα, εάν ευδοκιμήσει αυτή η προσπάθειά μας και μπορέσουμε να τα κάνουμε αυτά, να φέρει το όνομά του όλο αυτό το σύστημα. Τώρα, εκτός από τα δύο αυτά κεντρικά νοσοκομεία, νοσηλευτήρια τα οποία θα υπάρχουν, στα οποία πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει δυνατότητα παραμονής τουλάχιστον 4-5 ατόμων, να υπάρχει γιατρός σε μόνιμη βάση, Τσεπέλοβο και Γρεβενίτη, όπως επίσης και να είναι εξοπλισμένα με απεινιδωτή που είναι απαραίτητο, δεδομένου στο εξωτερικό απεινιδωτές υπάρχουν ακόμη και στα σούπερ μάρκετ. Η δε χρήση του απεινιδωτή είναι ιδιαίτερα εύκολη. Και δυστυχώς εδώ δεν υπάρχουν σε χώρους που θα έπρεπε, σε αθλητικούς χώρους. Πριν μερικά 1-2 χρόνια πέθανε διεθνής κοπηλάτης στο Σκηνιά, επειδή δεν υπήρχε απεινιδωτής και βάραν γουρτιές να το βάλουν μπρος. Απεινιδωτές έπρεπε να υπάρχουν τουλάχιστον 2 στην περιοχή, στα 2 αυτά νοσηλευτήρια. Έπρεπε να υπάρχει καρδιογράφος και δυνατότητα επικοινωνίας.